Η LG προσφάτως έδωσε στην αγορά τη νέα K σειρά από smartphones, η οποία μέχρι στιγμής αποτελείται από μια low budget και μια mid-range πρόταση. Εμείς έχουμε στα χέρια μας τη δεύτερη και σας την παρουσιάζουμε. Είμαι ο Σάκης Καρπάς, βλέπετε το show των Unboxholics και αυτό είναι το LG K10, ένα Android smartphone που έρχεται για να εμπλουτίσει τη μεσαία κατηγορία της νοτιοκορεάτικης εταιρείας. Ξεκινώντας με τη συσκευασία, εντός της βρίσκεται το καλώδιο micro USB, ο μετασχηματιστής ρεύματος ευρωπαϊκών προδιαγραφών, ένα set ακουστικών μέτριας απόδοσης και φυσικά ένα manual. Περνάω στη συσκευή. Το K10 είναι από τις συσκευές που χαίρεσαι και απολαμβάνεις να χρησιμοποιείς. Είναι λεπτό, συγκεκριμένα 8,8 χιλιοστά, οι γωνίες είναι ανύπαρκτες και το highlight, κατά τη δική μου άποψη, είναι η σχεδόν λαστιχένια υφή του πίσω μέρους, η οποία προσφέρει εξαιρετικό κράτημα στα χέρια. Πολλοί θα αντιπαθήσουν το σχέδιο στο πίσω καπάκι, ακόμα και σε μένα δεν μου άρεσε, αλλά όπως προείπα, με κέρδισε η ασφάλεια που προσφέρει στο κράτημα. Γενικά, χωρίς να κρύβει την πλαστική του φύση, δίνει την εντύπωση μιας στιβαρής συσκευής. Αν και στο G5 η LG εγκατέλειψε τη φιλοσοφία που θέλει τα βασικά πλήκτρα στο πίσω μέρος, η K σειρά τα κρατάει εκεί που τα συνήθισαν και πλέον αγάπησαν οι κάτοχοι των LG συσκευών τα τελευταία χρόνια. Το ηχείο παραμένει στην κάτω αριστερά θέση του πίσω μέρους με τις επιδόσεις του να μην ικανοποιούν. Θα το χαρακτήριζα δυνατό ως ηχείο, αλλά χωλαίνει στον πάσο, στην καθαρότητα και στη λεπτομέρεια. Το πίσω πλαστικό καπάκι αφαιρείται για να δώσει πρόσβαση στην αποσπόμενη μπαταρία και στα slots της Nano SIM και της microSD κάρτας. Θέλω να σταθώ στις ελαφρώς κερτές επιφάνειες της οθόνης δεξιά και αριστερά, οι οποίες προσφέρουν μια εθιστική και γλυκιά αίσθηση όταν τα δάχτυλα γλιστρούν πάνω της. Αντιθέτως, καθόλου εθιστικό δεν είναι το πάνελ της οθόνης αυτό καθ' αυτό. Καταρχάς, έχουμε οθόνη 5,3 ιντσών, η οποία προστατεύεται από γυαλί Gorilla Glass 3. Η ανάλυση της είναι 720p και σε αυτές τις ίντσες χαρίζονται 277 ppi. Όσον αφορά την ευκρινία, ακόμα και ως κάτοχος συσκευής 2K οθόνης εδώ και 2 χρόνια, είμαι ικανοποιημένος, μιας και τα pixels αρχίζουν να φαίνονται μόνο όταν πλησιάσεις πολύ κοντά. Το ίδιο ικανοποιημένος είμαι και με την απόδοση των μαύρων της οθόνης. Αυτό που δεν μπορώ να καταλάβω είναι γιατί η LG, όπως και στο Zero, έχει υποβαθμίσει πολύ τις οθόνες όσον αφορά τα χρώματα. Και στο K10 λοιπόν τα χρώματα εμφανίζονται ξεπλημμένα, έντονα και πολύ μακριά από την πραγματικότητά τους. Και η φωτεινότητα θα έλεγα ότι είναι σε πολύ χαμηλά επίπεδα. Αυτό που με προβληματίζει είναι ότι στο παρελθόν συσκευές της LG αυτής της κατηγορίας είχαν πολύ καλύτερη οθόνη. Πριν αναφερθώ στα specs, να σημειώσω πως υπάρχουν διάφορες εκδόσεις που παρουσιάζουν διαφοροποίησεις σε σημεία. Η επίσημη ευρωπαϊκή έκδοση, η οποία έφτασε στους Unboxholics, αποτελείται από το Snapdragon 410 chipset της Qualcomm με επεξεργαστή 4 πυρήνων, χρονισμένο στα 1,2 GHz και GPU την Adreno 306. Η μνήμη RAM βρίσκεται στο 1,5 GB με το διαθέσιμο αποθηκευτικό χώρο να ανέρχεται στα 16 GB με δυνατότητα επέκτασης μέσω κάρτας μνήμης. Η μπαταρία σε ρεύμα έχει χωρητικότητα 2300 mAh και στο σύνολό της ικανοποιεί, προσφέροντας σχετικά άνετα μια ολόκληρη μέρα χρήσης. Το K10 έρχεται με εγκατεστημένη την 5.1.1 έκδοση του Android της Google με τη γνωστή πινελιά της LG. Δεν υπάρχουν εκπλήξεις εδώ, το έχω αναφέρει και στο παρελθόν πολλές φορές ότι η LG τον τελευταίο καιρό έχει κάνει πολύ σημαντικά βήματα ως προς την βελτιστοποίηση του λειτουργικού της. Το τηλέφωνο στην πλειοψηφία των περιπτώσεων είναι γρήγορα, ωστόσο υπήρχαν περιπτώσεις, κυρίως στο browsing ιστοσελίδων, που μερικά κολλήματα όπως το διακεκομένο σκρολάρισμα και η καθυστέρηση φόρτισης στοιχείων βάζουν μερικά αγκάθια στην εμπειρία χρήσης. Δεν θέλω να είμαι άδικος όμως, μιας και νομίζω πως στο σύνολο των περιπτώσεων η συσκευή ανταποκρίνεται ομαλά. Στα των καμερών, μπροστά υπάρχει μια τυπικών επιδόσεων κάμερα των 5 MP, ενώ η κεντρική κάμερα έχει αισθητήρα ανάλυσης 13 MP με f-stop 2,2, η οποία μπορεί να καταγράψει βίντεο έως και 1080p στα 30 fps. Η κάμερα δυσκολεύεται στο autofocus, ειδικά αν ο φωτισμός δεν είναι εξαιρετικά χαμηλός, ενώ παρουσιάζει στις συνθήκες χαμηλού φωτισμού ψηφιακό θόρυβο. Γενικά και δεδομένου της κατηγορίας στην οποία ανήκει το K10, οι φωτογραφίες και τα βίντεο ικανοποιούν, ωστόσο μην περιμένετε κάτι που θα σας ενθουσιάσει. Το K10 της LG κυκλοφορεί στη χώρα μας με τιμή που ξεκινάει από τα 205 περίπου ευρώ. Θαρώ πως η τιμή είναι ελαφρώς τσιμπημένη. Συνολικά δεν θα το έλεγα κακή περίπτωση, ειδικά για κάποιον που θέλει να επενδύσει σε σίγουρα πράγματα. Προφανώς και υπάρχουν Android τηλέφωνα με καλύτερο value for money, αλλά σχεδόν σε όλες τις περιπτώσεις απαιτούνται υποχωρήσεις σε διάφορους τομείς. Αυτά από εμένα, τα λέμε στο unboxholics.com.